Την διαδικασία. Μετά. Ναι. Μετά είναι, αν δεν κάνω λάθος, η κυρία Σουλτανίδου, μέρος της Ριζοσπαστικής Αριστερής Ενότητας, ο κ. Τρεμόπουλος, ο κ. Καλογύρου και μετά από το Δήμο. Αμέσως, πάμε έτσι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και μπαίνω στα γρήγορα στο δίλημμα το οποίο υπάρχει. Υπάρχουν δύο προσεγγίσεις πάνω στο θέμα του λιμανιού. Η μία είναι αυτή η οποία διατυπώθηκε μέχρι τώρα στην ημερίδα αυτή. Είναι η άποψη της πόλης. Είναι η άποψη της Μακεδονίας, της Κεντρικής Μακεδονίας. Είναι η άποψη η οποία θέλει την ανάπτυξη του λιμανιού με όλες τις διαστάσεις που έχει. Η άλλη άποψη είναι η άποψη του ΤΑΙΠΕΔ. Είναι η άποψη η οποία λέει ότι θέλουμε να βρούμε λίγα χρήματα για να τα βάλουμε στην αντιμετώπιση του χρέους της χώρας. Είναι η λάθος άποψη, είναι η λάθος πολιτική. Βλέπετε ότι η κυβέρνηση, το Υπουργείο Ναυτιλίας, έχει αφήσει μία σειρά τεχνοκρατών να κάνουν διαχείριση η οποία σε αυτή τη φάση αποδεικνύεται λάθος, αποδεικνύεται εγκληματική. Γιατί η χώρα, ο τόπος, για να βγει από την κρίση, δεν θα βγει επειδή θα βάλει κι άλλους φόρους ή επειδή θα πουλήσει κρίσιμα κέραια σημεία πρόκλησης ανάπτυξης για τον τόπο. Θα βγει όταν οργανώσει την αναδιάταξη του παραγωγικού τομέα της χώρας, όταν οργανώσει ξανά την παραγωγική βάση της χώρας. Όταν δηλαδή υπάρξει πολιτική η οποία στοχεύει στο να παραχθεί στον τόπο χρήμα. Όταν προταχθούν λογικές ανάπτυξης. Όταν στον τόπο θα παραχθεί χρήμα το οποίο οφείλεται σε προϊόντα με εξαγωγικότητα, με ανταγωνιστικότητα, με εξωστρέφεια. Προϋπόθεση για να γίνει αυτό είναι υποδομές κρίσιμες κέρδες. Το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, θυμίζω ότι είναι 2.000-2.500 περίπου χρόνια η Θεσσαλονίκη πόλη. Είναι πόλη γιατί εδώ είναι το κρίσιμο λιμάνι, το μεγάλο λιμάνι στα Νότια Βαλκάνια και για να γίνονται συγκρίσεις θέλω να θυμίσω ότι στο ίδιο διάστημα η Αθήνα για περίπου 1.500 χρόνια ήταν χωριό. Αυτή λοιπόν η γεωστρατηγική σημασία της Θεσσαλονίκης, αυτό το άνοιγμα, αυτή η πρόκληση για τις συνδυασμένες μεταφορές στα Βαλκάνια και στην Κεντρική Ευρώπη, αυτό το άνοιγμα στη θάλασσα, στη Μεσόγειο, οι ανοιχτοί ορίζοντες που είχε και έχει αυτή η πόλη, γι' αυτό είναι εξακολουθεί και παραμένει μια μεγάλη πόλη, μια ευρωπαϊκή πόλη, πρωτεύουσα ευρωπαϊκής περιφέρειας με τεράστιες δυνατότητες. Αυτό το ρόλο για να τον παίξει χρειάζεται η ανάδειξη του λιμανιού. Αυτή λοιπόν την κόντρα, αυτή την αντίθεση ανάμεσα στη λάθος, στη μίζερη λογική ΤΑΙΠΕΔ, ότι πουλώ για να πάρω 501 χρήματα, 100, εφάπαξ, για να βάλω κάποιον ο οποίος θα συμπεριφέρεται ως αποδεικτός στο λιμάνι, σε αυτή τη λάθος λογική αντιπαρατάσσουμε τη λογική της ανάπτυξης, την πρόκληση της ανάπτυξης, η οποία θέλει, σωστά είπε ο Δήμαρχος, συμπαράταξη του Δήμου, της επιχειρηματικότητας των φορέων και τις συνέργειες με τα Σκόπια, με το Βελιγράδι, με τη Σόφια, με το Βουκουρέστι, με τη Βουδαπέστη. Αυτή είναι η διάσταση του λιμανιού της Θεσσαλονίκης. Και να το ξέρουμε και να το λέμε, ότι ο Πειραιάς είναι το λιμάνι της Αθήνας, της Νότιας Ελλάδας, η Θεσσαλονίκη είναι βαλκανικό λιμάνι, κέντρο ευρωπαϊκό λιμάνι. Γι' αυτό έχει σημασία η ανάδειξη των συνδυασμένων μεταφορών. Αν κάτι πρέπει να στείλουμε σαν μήνυμα από τη σημερινή διαδικασία είναι ότι είμαστε απολύτως αντίθετοι στην λάθος πολιτική της εφάπαξ πώλησης των δυνατοτήτων του τόπου που επισπεύδει το ΤΑΙΠΕΔ. Και πρέπει να τους πούμε ότι στη Θεσσαλονίκη φορείς ομόφωνα
αντιστέκονται σε αυτή τη διαδικασία. Κλείνω. Τι προκύπτει από αυτή τη διαδικασία που κάνουμε σήμερα, εκτός από αυτό το λάθος? Αποδεικνύεται ένα τεράστιο έλλειμμα θεσμικής λειτουργίας του κράτους. Το Υπουργείο Ναυτιλίας, το Υπουργείο Μεταφορών, το Υπουργείο Ανάπτυξης είναι κρυμμένα πίσω από τα υπέρ. Αρνούνται να πάρουν τις ευθύνες για το ρόλο που τους αντιστοιχεί. Είδατε, οι παρεμβαίνοντες εδώ επισήμαναν ένα τεράστιο έλλειμμα. Ποια είναι η αρχή? Η αρχή του λιμένα ποια είναι? Λένε, παντού έχουμε πορτοθόρετες. Ποια θα είναι η αρχή του λιμένα? Ποιος θα το διαχειριστεί αυτό? Θα μιλήσουν τα συναρμόδια υπουργεία για να λύσουμε το ποιος θα διαχειριστεί αυτό το λιμάνι. Θα λύσουμε νομοθετικά απαντώντας στο αίτημα της τοπικής κοινωνίας ότι πρέπει η τοπική κοινωνία, ο Δήμος μπροστά, η περιφέρεια συνακόλουθα, οι φορείς της πόλης έχουν αίτημα συγκεκριμένα. Θα απαντηθεί αυτό το αίτημα ή θα κοφεύει η κυβέρνηση και θα κρύβεται πίσω από τη μιζέρια όπως βγαίνει από το ΤΑΙΠΕΔ, από τη λάθος πολιτική όπως εμφράζεται αυτή τη στιγμή, από το Υπουργείο Οικονομικών, το Υπουργείο Εισπράξεων, χωρίς να κατατίθεται πολιτική για το σήμερα και το αύριο του τόπου. Σας ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Βόλα. Πήγαμε στην περιφέρεια.